Γεια σας. Αυτή είναι η βεράντα στην αυλή της γιαγιάς μου. Και θα σας δείξω τώρα ένα-ένα τα φυτά. Λοιπόν, να αρχίσουμε από την αρχή εδώ. Αυτό δεν ξέρω πώς λέγεται, γιατί δεν ξέρω όλα τα ονόματα των φυτών. Ούτε αυτό ξέρω. Βασικά αυτό είναι τα ίδια. Και αυτό τώρα. Δεν ξέρω τι είναι. Ούτε αυτό ξέρω, συγγνώμη. Δεν ξέρω. Αυτό κάτι μου έρχεται, αλλά δεν θυμάμαι. Λοιπόν, αυτό είναι μια υπέροχη βοκαμβίλα. Και αυτό είναι ένα λουλούδι που πάλι δεν ξέρω. Αυτά νομίζω ότι λέγονται κοράλια. Και είναι άσπρα, έχουμε και κόκκινα. Και εδώ έχουμε πάλι μια βοκαμβίλα και αυτό το φυτό που δεν ξέρω.